του αθλητισμού και περιβάλλοντος, που σε συνεργασία με τον Δήμο Ραφίνα του Κερμίου, καταθέσαμε με μεγάλη μας χαρά την αίτησή μας για να διοργανώσουμε τα βραβεία Πόπολης 2017 στο Δήμο Ραφίνα του Κερμίου. Και αποτελούμε και ιδιαίτερη χαρά μας η τελική επιλογή της Οργανωτικής Επιτροπής να επιλέξουμε τον ειδικό χώρο του Πεσκόβικου Πάρκου Ανοσυχής, που όσοι έχετε τον χρόνο θα σας πάμε να το δείτε, που θα γίνει την τελετή το βράδυ της 1ης Ιουνίου. Σαν Δήμο Ραφίνα, να ζει με τα νομικά του πρόσωπα, προσπαθούμε να δείξουμε και να αναλάβουμε δράσεις στην προστασία του περιβάλλοντος και στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής της πόλης μας. Οι περιβαλλοντικές μας δράσεις σε συνεργασία και με έναν άλλο κολοσσό που είναι στην περιοχή μας, τον οργανισμό Λιμένου Ραφίνα, είναι συνεχής και μέσω των μέσων θα λαμβάνεται συνέχεια ενημερώσεις. Η Οργανωτική Επιτροπή που εκπροσωπείται από την κυρία Έλλη Μπιζάνη, που είναι υπεύθυνη τη τελετή, την κυρία Χριστιανά Πειρασμάκη, που είναι υπεύθυνη για τι επιτροπέ αξιολόγηση των βραβείων που θα απονεμηθούν στου ανθρώπου που υποβάλανε, στου ανθρώπου και στι επιχειρήσει που υποβάλανε αιτήσει για αξιολόγηση. Καθώς και ο πρόεδρος και ο σύντροφος κ. Στάνος Γαφυρόπουλος θα αναπτύξουν στοιχεία από όλη αυτή τη διαδικασία, καθώς και θα μας αναλύσουν και γιατί επιλέξανε εμάς από κάποιες άλλες συμμετοχές που βεβαίως θα είχαν. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα για να μην τρώω το χρόνο. Μαζί μας είναι και ο Γλύπης, ο οποίος έχει φιλοτεχνήσει για μας ένα εκπληκτικό βραβείο για αυτή την διοργάνωση. Θα παρουσιαστεί βέβαια στοιχεία, θα πούμε σήμερα, θα παρουσιαστεί σε μια επόμενη συνέντευξη από ό,τι γνωρίζω τύπου. Σας καλωσορίζω επομένως όλους στην πόλη μας και ευχαριστούμε για την παρουσίαση σας. Εμείς ευχαριστούμε.